I guess, level off too, so it doesn't hurt anything. Okay. Λοιπόν, οι ανασκαφές κάτω των παιδιών είναι για το μονοπάτι και ό,τι άλλο ανακαλύψουν εκεί. Ναι. Οι ανασκαφές που κάνουμε τώρα εδώ, οι δύο τομές, έτσι, το τετράγωνο που ανοίγουμε και σκάβουμε λέγεται τομή, γιατί κόβουμε το έδαφος. Okay. Εντάξει, είναι δύο τομές. Alright, so they're making a trail, like a pathway to come to the church, and they're cleaning it up over here, and if they find anything, they find something. Ωραία, ναι. Και τι θέλουμε να δούμε? Θέλουμε να δούμε το χώρο γύρω από τον ναό. Τι υπάρχει. Αν εκτείνεται ο ναός, αν υπάρχουν τα θεμέλια του. Okay. Γι' αυτό η μία τέτοια τομή είναι πολύ πολύ κοντά στο ναό για να δούμε μήπως πατάει στα θεμέλια του προηγούμενου ναού. Alright, we're trying to see, like, Church, temple. Temple. Okay, they're trying to see, like, what else was around here, like what the people, when they came, back in the day, what they saw, like, maybe there's like another temple, like over here, like we don't know. Yeah. Bye.